Για αύριο Σάββατο προβλέπεται ηλιοφάνεια σε ολόκληρη τη χώρα. Η θερμοκρασία θα κυματίσει στην εποχή επίπεδα. Την Τρίτη ο υδράργυρος θα σημειώσει άνοδο. Υψηλές θερμοκρασίες θα συνεχιστούν μέχρι και αύριο Τετάρτη. Για αύριο Πέμπτη προβλέπεται ηλιοφάνεια στην Τετάρτη κατά νέο το τριήμερο με άνοδο της θερμοκρασίας και διαστέρηση των ανέμων. Προβλέπεται ηλιοφάνεια σε όλη τη χώρα. Για αύριο Σάββατο προβλέπεται ηλιοφάνεια σε ολόκληρη τη χώρα. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα, κρύο δεν έκανε ποτέ. Έλα απόψε για να νιώσεις όπως δεν ένιωσες ποτέ. Θες να πάμε μια βόλτα σε μια χώρα μαγική όπου όλοι διασκεδάζουν, λένε πως είναι και ειδικοί. Μ' αν γελάσεις έχεις χάσει, λέει ο κανονισμός. Κι αν τολμήσεις να χορέψεις, σ' απειλεί ο αποκλεισμός. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα, κρύο δεν έκανε ποτέ. Έλα απόψε για να νιώσεις όπως δεν ένιωσες ποτέ. Απ' την Αβύσσο της θλίψης στα λιβάδια της χαράς είναι ένα μικρό πορτάκι που το πομολό κρατάς. Του τη νύχτα θέλει πάρτι, θέλει δρότα και φωνές, όχι τρελή πασαρέλα και κουλτουροσυμφορές. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα, κρύο δεν έκανε ποτέ. Έλα απόψε για να νιώσεις όπως δεν ένιωσες ποτέ. Γίνε το παιδί του ήλιου και το γέλιο της φωτιάς. Γίνει η δύναμη του κόσμου, αλυσίδες για να σπάς. Ιδρωμένη αγκαλιάσαι, η αγάπη είναι παντού. Κι αν γουστάρεις φιλήσε με, να δω τα άστρα του ουρανού. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα, κρύο δεν έκανε ποτέ. Έλα απόψε για να νιώσεις όπως δεν ένιωσες ποτέ. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα, κρύο δεν έκανε ποτέ. Έλα απόψε για να νιώσεις